Ένας νεαρός δισεκατομμυριούχος καταραίει σε μια μονάδα εντατικής θεραπείας πολυτελείας. Και ούτε οι κορυφαίοι ειδικοί μπορούν να εξηγήσουν την κατάρρευση. Καθώς τα ζωτικά σημεία ταλαντεύονται, ένα κορίτσι 7 ετών αναγνωρίζει μια μυρωδιά που προμηνύει τον θάνατο. Αγνοημένη από όλους, κρατά το μοναδικό στοιχείο που μπορεί να αποκαλύψει ένα θανατηφόρο σχέδιο μέσα στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο Νίκη, το πιο αναγνωρισμένο της Αθήνας, η κίνηση ήταν έντονη εκείνο το πρωινό της Πέμπτης. Στον 15ο όροφο, η VIP πτέρυγα ήταν πλήρως απομονωμένη για να δεχτεί μόνο έναν ασθενή, τον Ραφαήλ Μενδώνη, 35 ετών, ιδρυτή και CEO της TechBrain, της μεγαλύτερης εταιρείας τεχνητής νοημοσύνης στην Ελλάδα. Η κατάσταση της υγείας του θεωρούνταν κρίσιμη, αν και κανείς δεν μπορούσε να αναγνωρίσει ακριβώς τι συνέβαινε με τον νεαρό επιχειρηματία. Ο Δοφτόρτεος Μαύρος Βουάρκης, διευθυντής του νοσοκομείου, είχε συγκεντρώσει μια ομάδα με τους 20 πιο φημισμένους γιατρούς της χώρας. Ειδικοί στην καρδιολογία, νευρολογία, πνευμονολογία και διάφορους άλλους τομείς εξέταζαν τον Ραφαήλ ακούραστα, χωρίς να καταλήγουν σε οριστική διάγνωση. Η κατάσταση του ασθενούς επιδεινωνόταν κάθε ώρα, ανεξήγητα. Οι εξετάσεις του δεν έδειχναν εγκεφαλικά τραύματα, λοιμώξεις ή εμφανείς αλλαγές στο αίμα, εκτός από τη μυστηριώδη πτώση στον κορεσμό οξυγόνου. Χρειαζόμαστε άμεσες απαντήσεις. Πώς είναι δυνατόν κανείς από εσάς να μην μπορεί να αναγνωρίσει τι συμβαίνει? Ξέσπασε ο Δόκτωρ Μαύρος, καθώς παρατηρούσε τα ζωτικά σημεία του Ραφαήλ να ταλαντεύονται επικίνδυνα στις οθόνες. Μιλάμε για τον άνθρωπο που έφερε την επανάσταση στην ελληνική ιατρική με τα συστήματα διάγνωσης μέσω του κοινών. Αν του συμβεί κάτι, η ευθύνη θα πέσει σε όλους εμάς. Στο άλλο άκρο του ορόφου, μακριά από τα άγρυπνα βλέμματα της ασφάλειας, η Σοφία Ελεά, ένα 7χρονο κορίτσι με σγουρά μαλλιά και προσεκτικά μάτια, παρατηρούσε όλη την κίνηση. Κόρη της κυρίας Τερέζας, μιας από τις υπαλλήλους της ομάδας καθαριότητας, η Σοφία συνόδευε τη μητέρα της στη δουλειά από τότε που ο πατέρας της, Ιωακίμ, είχε νοσηλευτεί στο ίδιο νοσοκομείο 3 μήνες νωρίτερα. «Μαμά είναι η ίδια μυρωδιά», ψιθύρισε η Σοφία, τραβώντας το στρίφωμα της στολής της Τερέζας. «Είναι ίδια με αυτή που υπήρχε στο δωμάτιο του μπαμπά». «Τι μυρωδιά, κόρη μου, τώρα δεν μπορώ να μιλήσω, δουλεύω», απάντησε η Τερέζα, καθώς έσπροχνε το καρότσι καθαριότητας της στον διάδρομο. «Μυρωδιά αμύγδαλου, γλυκιά και πικρή ταυτόχρονα, όπως στο δωμάτιο του μπαμπά όταν αρρώστησε». Η Τερέζα κοίταξε την κόρη της με ένα μείγμα ανησυχίας και τρυφερότητας. Από τότε που ο Ιωακίμ είχε νοσηλευτεί σε σοβαρή κατάσταση, η Σοφία είχε αναπτύξει μια αιμονή να παρατηρεί μοτίβα και συμπτώματα. Το κορίτσι περνούσε ώρες στους διαδρόμους του νοσοκομείου, ακούγοντας ιατρικές συζητήσεις και παρατηρώντας διαδικασίες μέσα από τις μισάνοιχτες πόρτες. Ήταν ο τρόπος της να επεξεργαστεί το τραύμα του, να έχει σχεδόν χάσει τον πατέρα της. «Σοφία, το έχουμε συζητήσει. Ο πατέρας σου είχε μια σοβαρή αλλεργική αντίδραση. Ήταν διαφορετικό. Και δεν θα έπρεπε να είσαι εδώ στον VIP όροφο. Πήγαινε στο δωμάτιο ανάπαυσης και μείνε εκεί με το τάμπλετ σου, εντάξει?» Το κορίτσι κούνησε το κεφάλι καταφατικά, αλλά μόλις η μητέρα της απομακρύνθηκε, η Σοφία περπάτησε αποφασιστικά μέχρι το γραφείο νοσηλευτών. Εκεί, μεταμφιεσμένη ανάμεσα στον εξοπλισμό, κατάφερε να ακούσει την έντονη συζήτηση μεταξύ των γιατρών. «Τα συμπτώματα δεν βγάζουν νόημα», έλεγε μια γιατρός με αψεγάδιαστα λευκή ιατρική μπλούζα. «Είναι σαν κάτι να παρεμβαίνει στις βασικές μεταβολικές διεργασίες, αλλά δεν βρίσκουμε κανέναν εξωτερικό παράγοντα». «Έχουμε ήδη εξετάσει όλες τις πιθανότητες δηλητηρίασης», ρώτησε ένας μεγαλύτερος γιατρός με γκρίζα γενιάδα. «Ναι, δοკვέτε Αντώνιε. Κάναμε όλες τις τυπικές τοξικολογικές εξετάσεις. Τίποτα δεν ανιχνεύτηκε». Η Σοφία συνοφριώθηκε. Οι λέξεις ήταν ακριβώς οι ίδιες που είχαν χρησιμοποιήσει οι γιατροί όταν ο πατέρας της νοσηλευόταν. Ο Ιωακίμ Ελεά, ένας εργάτης οικοδομών που είχε συμμετάσχει στην πρόσφατη ανακαίνιση του κτηρίου της TechBrain, είχε παρουσιάσει πανομοιότυπα συμπτώματα, πτώση στον κορεσμό, απουσία τραύματος ή αναγνωρίσιμης λίμωξης, προοδευτική επιδείνωση χωρίς εμφανή αιτία. Και η ίδια μυρωδιά αμύγδαλων στο δωμάτιο. Στη VIP αίθουσα, ο Ραφαήλ άνοιξε για λίγο τα μάτια του, προσπαθώντας να εστιάσει τη θολή του όραση. Το σώμα του ήταν αδύναμο,
σαν μια αόρατη δύναμη να ρουφούσε την ενέργειά του. Γύρω του οι γιατροί συζητούσαν θεωρίες και πιθανότητες, χωρίς να καταλήγουν σε συμπέρασμα. Ο επιχειρηματίας προσπάθησε να μιλήσει, αλλά μόνο ένας αδύναμος αναστεναγμός ξέφυγε από τα χείλη του. «Κύριε Μενδώνη, μας ακούτε?» ρώτησε ο Δ. Αντώνιος, πλησιάζοντας το κρεβάτι. «Αν μπορείτε, σφίξτε μου το χέρι». Ο Ραφαήλ κατάφερε να κάνει μια ελαφριά κίνηση με τα δάχτυλά του, αρκετή για να δείξει ότι ήταν συνειδητός. Ο Δ. Αντώνιος έκανε ένα νεύμα στους συναδέλφους του να πλησιάσουν. «Πρέπει να λάβουμε υπόψη περιβαλλοντικούς παράγοντες. Κάτι στον αέρα, στο νερό ή στον εξοπλισμό που μπορεί να προκαλεί αυτό». Εκείνη τη στιγμή, μια μεσήλικη νοσοκόμα, φορώντας κόκκινα γυαλιά και με τα ξανθά μαλλιά της δεμένα σε αλογοουρά, μπήκε στο δωμάτιο κρατώντας ένα δίσκο με φάρμακα. Η Σοφία, που παρατηρούσε μέσα από τη χαραμάδα της πόρτας, ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική της στήλη. Εκείνη η νοσοκόμα φαινόταν οικία. «Είναι το ίδιο άτομο», μουρμούρισε η Σοφία στον εαυτό της. «Είναι η ίδια που έδινε τα ειδικά φάρμακα στον μπαμπά». Η νοσοκόμα πλησίασε το κρεβάτι του Ραφαήλ, έλεγξε τον ορό και ετοιμάστηκε να χορηγήσει κάτι στον εξοπλισμό. Η Σοφία ένιωσε την καρδιά της να επιταχύνεται. Χωρίς να το σκεφτεί 2 φορές, το κορίτσι έσπρωξε την πόρτα και μπήκε τρέχοντας στο δωμάτιο. «Όχι, είναι αυτή. Είναι η ίδια που αρρώστησε τον πατέρα μου». Όλα τα βλέμματα στράφηκαν προς τη Σοφία, η οποία έδειχνε την νοσοκόμα με τα κόκκινα γυαλιά. Ο Δ. Αντώνιος, έκπληκτος με την εισβολή, πλησίασε το κορίτσι. «Ποια είσαι? Πώς μπήκες εδώ?» ρώτησε με αυταρχική αλλά όχι εχθρική φωνή. Η νοσοκόμα, εμφανώς άβολα, έβαλε τον δίσκο πάνω στο τραπέζι. «Είναι η κόρη μιας υπαλλήλου καθαριότητας. Έχει συναισθηματικά προβλήματα από τότε που αρρώστησε ο πατέρας της. Θα καλέσω την ασφάλεια». «Όχι παρακαλώ», οικέτεψε η Σοφία. «Κάνει το ίδιο πράγμα που έκανε στον πατέρα μου. Αναγνωρίζω τη μυρωδιά. Είναι η ίδια μυρωδιά αμύγδαλων». Ο Δ. Αντώνιος κοίταξε με περιέργεια το κορίτσι. Υπήρχε κάτι στην πεποίθηση της Σοφίας που τον έκανε να διστάσει. Χρόνια ιατρικής εμπειρίας τον είχαν διδάξει να εκτιμά τις απροσδόκητες παρατηρήσεις. «Μυρωδιά αμύγδαλων», ρώτησε αυτός συνοφριωμένος. «Ναι, γιατρέ», απάντησε η Σοφία με δάκρυα στα μάτια. «Πικρά αμύγδαλα, όπως το φάρμακο που έπαιρνε ο παππούς μου για την καρδιά. Είναι παντού σε αυτό το δωμάτιο, όπως και στο δωμάτιο του πατέρα μου όταν παραλίγο να φύγει». Η νοσοκόμα με τα κόκκινα γυαλιά έκανε ένα βήμα προς την πόρτα. «Θα φέρω τη μητέρα της». «Περιμένετε», διέταξε ο Δ. Αντώνιος, κοιτάζοντας τώρα με δυσπιστία την νοσοκόμα. «Δεν σας θυμάμαι στην ομάδα που έχει οριστεί για αυτή την περίπτωση. Μπορείτε να μου δείξετε την ταυτότητά σας, παρακαλώ». Εκείνη την ακριβή στιγμή, μία από τις οθόνες που ήταν συνδεδεμένες στον Ραφαήλ άρχισε να εκπέμπει έναν οξύ συναγερμό. Ο κορεσμός οξυγόνου έπεφτε ραγδαία. Το χάος επικράτησε στο δωμάτιο, με γιατρούς να τρέχουν για να σταθεροποιήσουν τον ασθενή. Η νοσοκόμα εκμεταλλεύτηκε τη σύγχυση για να φύγει γρήγορα, αλλά η Σοφία την ακολούθησε με το βλέμμα. Ο Δ. Αντώνιος, διχασμένος μεταξύ της αντιμετώπισης της έκτακτης ανάγκης και της διερεύνησης της περίεργης κατάστασης, φώναξε σε έναν κοντινό φύλακα: «Μην αφήσετε αυτή τη νοσοκόμα να φύγει από το νοσοκομείο, πρέπει να ελέγξουμε την ταυτότητά της». Ενώ η ομάδα εργαζόταν με μανία για να σταθεροποιήσει τον Ραφαήλ, η Σοφία παρέμενε στη γωνία του δωματίου, παρατηρώντας τα πάντα με προσεκτικά μάτια. Ήξερε ότι είχε δίκιο. Ήταν η ίδια κατάσταση με τον πατέρα της και κανείς δεν θα την πίστευε, ένα απλό 7χρονο παιδί. Αλλά η Σοφία ήταν αποφασισμένη. Δεν θα επέτρεπε να επαναληφθεί η ίδια σχεδόν μοιραία μοίρα του πατέρα της με τον Ραφαήλ Μενδώνη. Ακόμα κι αν γι' αυτό χρειαζόταν να αντιμετωπίσει όλο το σύστημα του νοσοκομείου Νίκη. Ενώ οι γιατροί πάλευαν να σταθεροποιήσουν τον Ραφαήλ Μενδώνη, η Σοφία οδηγήθηκε έξω από το δωμάτιο από μια ευγενική νοσοκόμα. Στον διάδρομο, η κυρία Τερέζα έτρεχε ανήσυχη να συναντήσει την κόρη της. «Σοφία, τι έκανες?» «Λένε ότι εισέβαλες στο δωμάτιο του VIP ασθενούς». Η Τερέζα κράτησε την κόρη της από τους ώμους, το πρόσωπό της ένα μείγμα θυμού και ανησυχίας. «Μαμά, είναι το ίδιο πράγμα που συνέβη στον μπαμπά. Η ίδια μυρωδιά, τα ίδια συμπτώματα και εκείνη η νοσοκόμα με τα κόκκινα γυαλιά ήταν εκεί επίσης. Έβαζε κάτι στον ορό του». Η Τερέζα αναστέναξε βαθιά. «Σοφία,
Δεν μπορούμε να εφευρίσκουμε ιστορίες. Ο πατέρας σου είχε μια σοβαρή αλλεργική αντίδραση στα χημικά προϊόντα της ανακαίνησης. Αυτό είπαν οι γιατροί. Μα μαμά, χωρίς μα, μπορείς να με κάνεις να χάσω τη δουλειά μου. Πάμε στο δωμάτιο ανάπαυσης τώρα. Ενώ την έσερνε η μητέρα της, η Σοφία κοίταξε πίσω και είδε τον Δευτέρα Αντώνιο να βγαίνει βιαστικά από τη VIP αίθουσα. Το βλέμμα του διασταυρώθηκε με αυτό του κοριτσιού για μια σύντομη στιγμή και ένιωσε ότι αυτός, σε αντίθεση με τους άλλους, ίσως την πίστευε. Στο δωμάτιο ανάπαυσης των υπαλλήλων, η Σοφία κάθισε σε μια γωνία αγκαλιάζοντας τη σχολική της τσάντα. Μέσα της φύλαγε κάτι πολύτιμο, το ιατρικό ημερολόγιο που είχε δημιουργήσει κατά την νοσηλεία του πατέρα της. Φύλλα και άλλα φύλλα σημειώσεων γραμμένα με παιδική γραφή, αλλά εκπληκτικά λεπτομερή καταγράφοντας ώρες, φάρμακα, συμπτώματα και κυρίως ποιος έμπαινε και έβγαινε από το δωμάτιο. «Πρέπει να το δείξω σε εκείνον τον γιατρό με τη γενιάδα», μουρμούρισε στον εαυτό της, ξεφυλίζοντας το πολύχρωμο τετράδιο. Έξω, το νοσοκομείο εισερχόταν σε κατάσταση σιωπηρής εγρήγορσης. Η ασφάλεια είχε ειδοποιηθεί για να εντοπίσει την νοσοκόμα με τα κόκκινα γυαλιά, η οποία μυστηριωδώς είχε εξαφανιστεί μετά την έξοδό της από το δωμάτιο. Ο Δ. Αντώνιος, προβληματισμένος από τα λόγια του κοριτσιού, κατευθύνθηκε στο τμήμα ανθρώπινου δυναμικού. «Χρειάζομαι την πλήρη λίστα όλων των υπαλλήλων που έχουν οριστεί για τη VIP πτέρυγα σήμερα, ειδικά των νοσηλευτών», ζήτησε από τη διοικητική συντονίστρια. «Φυσικά, Δ. Αντώνιε». «Ορίστε», απάντησε αυτή, παραδίδοντας ένα φάκελο. «Μόνο 10 νοσηλευτές έχουν άδεια πρόσβαση στη VIP πτέρυγα και όλοι έχουν ελεγχθεί αυστηρά». Ο Δ. Αντώνιος εξέτασε τη λίστα και τις φωτογραφίες. «Δεν υπάρχει καμία ξανθιά νοσοκόμα με κόκκινα γυαλιά εδώ». Η συντονίστρια συνοφριώθηκε. «Δεν έχουμε καμία νοσοκόμα με αυτή την περιγραφή σε όλο το νοσοκομείο, γιατρέ». Ο γιατρός ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική του στήλη. Γρήγορα ζήτησε πρόσβαση στις καταγραφές των καμερών ασφαλείας. Στις εικόνες είδε καθαρά τη γυναίκα με τα κόκκινα γυαλιά να μπαίνει στη VIP πτέρυγα με ένα καρτελάκι πρόσβασης, αλλά δεν κατάφερε να αναγνωρίσει το πρόσωπό της, πάντα επιδέξια κρυμμένο από τις κάμερες. «Αυτό δεν βγάζει νόημα», μουρμούρισε στον εαυτό του. Εκείνη τη στιγμή μια νοσοκόμα τον πλησίασε στον διάδρομο. «Δράνης Αντώνιε, ζητήσατε να ελέγξετε τα αρχεία εισόδου στο σύστημα. Κάποιος χρησιμοποίησε τον κωδικό της Δράμση και Κοιλίας Βασκονσέλου για να αποκτήσει πρόσβαση στα ιατρικά αρχεία του κυρίου Μενδώνη πριν από 30 λεπτά. Αλλά η Δρέτο και Κοιλία βρίσκεται σε διακοπές στην Ευρώπη εδώ και 2 εβδομάδες». Ο Δ. Αντώνιος ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. Κάτι πολύ σοβαρό συνέβαινε. Θυμήθηκε ξαφνικά τα λόγια του κοριτσιού. «Μυρωδιά πικρών αμύγδαλων». Στα περισσότερα από 30 χρόνια ιατρικής του, αυτή η περιγραφή αφύπνισε μια μακρινή ανάμνηση από τα φοιτητικά του χρόνια. «Μυρωδιά πικρών αμύγδαλων». Πού το είχε μάθει αυτό? Μια παλιά περίπτωση δηλητηρίασης. Όχι, δεν μπορούσε να είναι αυτό. Ίσως μια συγκεκριμένη χημική αντίδραση, μια φαρμακευτική παρεμβολή. Αποφασισμένος, ο Δ. Αντώνιος κατευθύνθηκε ξανά στη VIP πτέρυγα, όπου ο Ραφαήλ είχε τελικά σταθεροποιηθεί, αν και η κατάστασή του παρέμενε κρίσιμη. Διέταξε αμέσως: «Θέλω μια πλήρη εξέταση για την παρουσία κυανοενώσεων στον ιατρικό εξοπλισμό και στο περιβάλλον και επίσης μια ανάλυση του συστήματος κλιματισμού». Οι άλλοι γιατροί τον κοίταξαν με έκπληξη. «Κυανοενώσεις? Γιατί νομίζετε ότι μπορεί να είναι αυτό?» ρώτησε ένας συνάδελφος. «Μια διαίσθηση. Η μυρωδιά των πικρών αμύγδαλων είναι χαρακτηριστική ορισμένων χημικών ενώσεων που μπορούν να προκαλέσουν κυταρική υποξία, εξηγώντας την πτώση στον κορεσμό οξυγόνου». Ενώ η ομάδα κινητοποιούνταν για να πραγματοποιήσει τις νέες εξετάσεις, ο Δ. Αντώνιος αποφάσισε να αναζητήσει το κορίτσι που είχε ξεκινήσει όλα αυτά. Βρήκε τη Σοφία ακόμα στο δωμάτιο ανάπαυσης να γράφει εντατικά στο τετράδιό της. «Γεια», είπε αυτός, πλησιάζοντας με προσοχή για να μην την τρομάξει. «Το όνομά μου είναι Δόφταρα. Αντώνιος Βάρος. Εσύ είσαι?» «Σοφία Ελεάτς», απάντησε το κορίτσι, κοιτάζοντάς τον με προσεκτικά μάτια. «Ήρθατε να με διώξετε από το νοσοκομείο». Ο Δ. Αντώνιος χαμογέλασε ευγενικά. «Όχι, Σοφία, ήρθα να συζητήσουμε. Είπες κάτι ενδιαφέρον για τη μυρωδιά των αμύγδαλων. Μπορείς να μου πεις περισσότερα γι' αυτό?» Το πρόσωπο της Σοφίας φωτίστηκε. Επιτέλους κάποιος πρόθυμος να την ακούσει.
Γρήγορα άνοιξε το τετράδιό της και άρχισε να δείχνει τις σημειώσεις της. Ο πατέρας μου δούλεψε στην ανακαίνιση του κτηρίου της TechBrain. Ήταν καλά, αλλά μετά άρχισε να αδυνατίζει, με δυσκολία στην αναπνοή. Οι γιατροί δεν έβρισκαν τίποτα λάθος, όπως και στον κύριο Μενδώνη. Και υπήρχε αυτή η μυρωδιά στο δωμάτιό του, πάντα πιο έντονη, αφού τον επισκεπτόταν η νοσοκόμα με τα κόκκινα γυαλιά. Ο Δ. Αντώνιος εξέτασε τις σημειώσεις της Σοφίας με αυξανόμενο θαυμασμό. Για ένα 7χρονο παιδί είχε κάνει μια εντυπωσιακή δουλειά καταγράφοντας ώρες, συμπτώματα και ακόμη και συζητήσεις που είχε ακούσει μεταξύ των γιατρών. «Τα σημείωσες όλα αυτά?» «Ναι», απάντησε η Σοφία γυρίζοντας μια σελίδα. «Δείτε εδώ, αυτή είναι η νοσοκόμα. Πάντα ερχόταν εκτός του κανονικού ωραρίου όταν υπήρχαν λιγότεροι άνθρωποι στο νοσοκομείο. Πείραζε τις συσκευές του πατέρα μου και του έδινε ειδικά ποτά. Έλεγε ότι ήταν βιταμίνες, αλλά αφού τα έπινε, χειροτέρευε». Ο Δ. Αντώνιος παρατήρησε το παιδικό σχέδιο μιας γυναίκας με κόκκινα γυαλιά, ξανθά μαλλιά δεμένα και ένα σημάδι στο δεξί χέρι. «Έχει κάποιο ιδιαίτερο σημάδι, μια ουλή ίσως?» Η Σοφία κούνησε το κεφάλι της έντονα. «Ναι, στο δεξί χέρι, μια ουλή σε σχήμα φεγγαριού. Το είδα όταν έφτιαχνε το μαξιλάρι του πατέρα μου. Ο γιατρός ένιωσε την καρδιά του να επιταχύνεται. Αυτή η συγκεκριμένη λεπτομέρεια δεν θα μπορούσε να είναι προϊόν της φαντασίας ενός παιδιού. Υπήρχε κάτι αληθινό εκεί. «Σοφία, ο πατέρας σου ανάρρωσε. Πώς συνέβη αυτό?» «Ήταν αφού έχισα χυμό στον εξοπλισμό οξυγόνου κατά λάθος. Αναγκάστηκαν να αλλάξουν τα πάντα. Μετά από αυτό, ο μπαμπάς άρχισε να βελτιώνεται γρήγορα». Ο Δ. Αντώνιος σηκώθηκε ξαφνικά. «Σοφία, μπορεί να έσωσες τον πατέρα σου χωρίς να το καταλάβεις και τώρα μπορεί να σώζεις και τον Ραφαήλ Μενδώνη. Πρέπει να έρθεις μαζί μου». Η Τερέζα, που παρατηρούσε τη συζήτηση από μακριά, πλησίασε ανήσυχη. «Γιατρέ, τι συμβαίνει?» «Η κόρη μου έχει προβλήματα». «Αντιθέτως, κυρία μου, η κόρη σας μπορεί να έχει εντοπίσει ένα σοβαρό πρόβλημα που εμείς, έμπειροι γιατροί, δεν μπορέσαμε να δούμε. Πρέπει να μου δείξει ακριβώς πού νοσηλευόταν ο σύζυγός σας και ποιος εξοπλισμός άλλαξε». Με την απρόθυμη άδεια της Τερέζας, ο Δ. Αντώνιος οδήγησε τη Σοφία στο παλιό δωμάτιο όπου είχε νοσηλευτεί ο Ιωακήμ. Το δωμάτιο ήταν τώρα κατηλημμένο από άλλον ασθενή, αλλά η τεχνική ομάδα του νοσοκομείου κλήθηκε να ελέγξει ολόκληρο το σύστημα χορήγησης οξυγόνου του νοσοκομείου. «Βρήκαμε κάτι, Δ. Αντώνιε», ενημέρωσε ο επικεφαλής της συντήρησης μετά από λίγες ώρες έρευνας. «Υπάρχει μια μη εξουσιοδοτημένη συσκευή συνδεδεμένη στο κεντρικό σύστημα διανομής οξυγόνου που εξυπηρετεί τη VIP πτέρυγα. Είναι μικρή, σχεδόν ανεπαίσθητη, αλλά απελευθερώνει μια χημική ένωση στον αέρα». Ο Δ. Αντώνιος ένιωσε το αίμα του να παγώνει. Και τι ακριβώς απελευθερώνει αυτή η συσκευή? Ένα παράγωγο κυανίου σε πολύ χαμηλές συγκεντρώσεις. Όχι αρκετό για να προκαλέσει άμεσα αποτελέσματα, αλλά με παρατεταμένη έκθεση θα μπορούσε να προκαλέσει ακριβώς τα συμπτώματα που βλέπουμε, συμπλήρωσε ο γιατρός. Η Σοφία, που άκουγε τα πάντα με προσοχή, τράβηξε το μανίκι της ιατρικής μπλούζας του Δ. Αντώνιου. «Γιατρέ, η νοσοκόμα με τα κόκκινα γυαλιά ήταν στο δωμάτιο του κυρίου Μενδώνη σήμερα. Αν είναι το ίδιο άτομο που αρρώστησε τον πατέρα μου, μπορεί να προσπαθήσει να κάνει κάτι ξανά». Ο γιατρός κούνησε σοβαρά το κεφάλι. «Έχεις δίκιο, Σοφία. Πρέπει να την βρούμε αμέσως». Ενώ η ασφάλεια του νοσοκομείου κινητοποιούνταν για να εντοπίσει τη μυστηριώδη γυναίκα, ο Δ. Αντώνιος επέστρεψε στη VIP πτέρυγα με επίγουσα εντολή. Να αντικατασταθεί ολόκληρο το σύστημα χορήγησης οξυγόνου και να μεταφερθεί ο Ραφαήλ Μενδώνης σε άλλη πτέρυγα του νοσοκομείου, υπό ενισχυμένη ασφάλεια. Η είδηση ότι το σύστημα είχε παραποιηθεί διαδόθηκε γρήγορα μεταξύ του ιατρικού προσωπικού, προκαλώντας ένα μείγμα σοκ και δυσπιστίας. Πώς θα μπορούσε κάποιος να έχει πρόσβαση σε τόσο περιορισμένες περιοχές του νοσοκομείου? Και το πιο σημαντικό, ποιος θα είχε κίνητρα να επιτεθεί στην υγεία των ασθενών? Η Σοφία, αναγνωρισμένη πλέον ως βασικό κομμάτι στην ανακάλυψη, παρέμενε δίπλα στον Δ. Αντώνιο, προσφέροντας όλες τις πληροφορίες που μπορούσε να θυμηθεί για τη μυστηριώδη νοσοκόμα. Αυτό που κανείς δεν αντιλαμβανόταν, ωστόσο, είναι ότι από την άλλη πλευρά του νοσοκομείου μια φιγούρα παρατηρούσε προσεκτικά τις κινήσεις της ομάδας ασφαλείας μέσω των καμερών παρακολούθησης. Τα κόκκινα γυαλιά της αντανακλούσαν το φως των οθονών,
ενώ τα δάχτυλά της πληκτρολογούσαν γρήγορα έναν κωδικό στον κεντρικό υπολογιστή του νοσοκομείου. Το παιχνίδι μόλις ξεκινούσε. Η είδηση ότι το σύστημα οξυγόνου του νοσοκομείου Νίκη είχε παραποιηθεί έφτασε γρήγορα στα αυτιά της διοίκησης. Ο διευθυντής Δ. Μαύρος Βουάρκης συγκάλεσε μια έκτακτη συνάντηση με το Συμβούλιο και την Ομάδα Ασφαλείας. Ειδοποίησε επίσης τη Φερνάντα Αλμέιδα, επικεφαλής της ψηφιακής ασφάλειας του νοσοκομείου, μια πρώην αστυνομικό που τώρα διοικούσε όλη την κυβερνοασφάλεια του Ιδρύματος. «Θέλω να μάθω πώς κάποιος κατάφερε να αποκτήσει πρόσβαση στο σύστημά μας χωρίς να εντοπιστεί», απέτησε ο Δ. Μαύρος, χτυπώντας το τραπέζι με τις σφιγμένες γροθιές του. «Έχουμε ένα από τα πιο προηγμένα συστήματα της χώρας». «Ακριβώς γι' αυτό τα κατάφεραν», απάντησε η Φερνάντα, φτιάχνοντας τα γυαλιά της με μαύρο σκελετό. «Το σύστημά μας είναι τόσο αυτοματοποιημένο και εξαρτημένο από την TDNS που έγινε ευάλωτο σε όποιον κατανοεί πραγματικά την εσωτερική του λειτουργία». Ο Δ. Αντώνιος, που συμμετείχε στη συνάντηση μαζί με τη Σοφία και τη μητέρα της, παρενέβη. «Πρέπει να καταλάβουμε το κίνητρο. Γιατί κάποιος θα επιτεθόταν συγκεκριμένα στον κύριο Μενδώνη και πριν από αυτόν στον κύριο Ελεά?» Η Τερέζα αγκάλιασε την κόρη της προστατευτικά. «Ο σύζυγός μου είναι απλώς ένας εργάτης οικοδομών. Δεν έχει εχθρούς, ούτε χρήματα, ούτε επιρροή. Γιατί κάποιος θα του επιτεθόταν». Η Φερνάντα, που αναλύσε δεδομένα στο τάμπλετ της, σήκωσε το βλέμμα της. «Ο κύριος Ελέα δούλεψε στην ανακαίνιση του κτηρίου της TechBrain, σωστά. Το ίδιο μέρος όπου εργάζεται ο κύριος Μενδώνης». Η Σοφία κούνησε το κεφάλι της έντονα. «Ναι, ο μπαμπάς βοήθησε να χτιστεί η νέα έδρα. Ήξερε όλο το κτίριο, ακόμα και τα κρυμμένα μέρη που κανείς άλλος δεν γνώριζε». Ο Δ. Αντώνιος συνοφριώθηκε. «Υπονοείται μια σύνδεση μεταξύ των περιπτώσεων βασισμένη στην εταιρεία». «Είναι μια πιθανότητα», απάντησε η Φερνάντα. «Θα ελέγξουμε όλες τις προσβάσεις στο σύστημα τους τελευταίους μήνες. Αν κάποιος εισέβαλε στο δίκτυό μας για να σαμποτάρει το σύστημα οξυγόνου, άφησε ψηφιακά ίχνη». Ενώ η ομάδα ασφαλείας εργαζόταν, ο Ραφαήλ Μενδώνης, ήδη μεταφερμένος σε άλλη πτέρυγα του νοσοκομείου, άρχισε να παρουσιάζει σημάδια βελτίωσης. Το σώμα του, απαλλαγμένο από την έκθεση στην Τοξική Ένωση, αντέδρασε θετικά στη θεραπεία. Ο Δ. Αντώνιος τον επισκεπτόταν τακτικά, πάντα συνοδευόμενος από έναν φύλακα. «Πώς αισθάνεστε σήμερα, κύριε Μενδώνη?» ρώτησε ο γιατρός, ελέγχοντας τις νέες εξετάσεις. «Καλύτερα», απάντησε ο Ραφαήλ με αδύναμη φωνή. «Τι μου συνέβη?» Ο Δ. Αντώνιος δίστασε πριν απαντήσει. Η αστυνομία είχε συστήσει διακριτικότητα μέχρι να έχουν συγκεκριμένα στοιχεία. «Υπήρξε μία βλάβη στο σύστημα οξυγόνωσης, αλλά έχουμε ήδη λύσει το πρόβλημα». Ο Ραφαήλ, ακόμα και εξασθενημένος, ήταν πολύ οξυδερκής για να δεχτεί μία τόσο αόριστη εξήγηση. «Γιατρέ, είμαι ειδικός σε συστήματα. Ξέρω να αναγνωρίζω πότε κάτι είναι τεχνική βλάβη ή σκόπιμη ενέργεια». «Τι συνέβη πραγματικά?» Ο γιατρός αναστέναξε. «Κύριε Μενδώνη, υπάρχουν ενδείξεις ότι κάποιος μπορεί να έχει παραποιήσει το σύστημα οξυγόνωσης της VIP πτέρυγας, εισάγοντας μια χημική ένωση που επηρέασε την κυταρική σας αναπνοή. Διερευνούμε». Ο Ραφαήλ έκλεισε τα μάτια του για μια στιγμή, επεξεργαζόμενος την πληροφορία. «Ποιος το ανακάλυψε αυτό?» «Ένα 7χρονο κορίτσι», απάντησε ο Δ. Αντώνιος με ένα ελαφρύ χαμόγελο. «Αντιλήφθηκε μοτίβα που όλοι εμείς έμπειροι γιατροί αγνοήσαμε. Θέλω να τη γνωρίσω». Στην άλλη πλευρά του νοσοκομείου, η Φερνάντα Αλμέιδα εργαζόταν ακούραστα, αναθεωρώντας κάθε αρχείο καταγραφής πρόσβασης, κάθε εντολή που εκτελέστηκε στο σύστημα τους τελευταίους μήνες. Δίπλα της, τεχνικοί πληροφορικής εξέταζαν τη συσκευή που βρέθηκε στο σύστημα οξυγόνου. «Είναι εξελιγμένο», σχολίασε ένας από αυτούς. «Προγραμματισμένο να απελευθερώνει την Ένωση σε ακριβή διαστήματα, σε ποσότητες που δύσκολα θα ανιχνεύονταν σε κοινές τοξικολογικές εξετάσεις». «Και όσον αφορά την πρόσβαση?» ρώτησε η Φερνάντα. «Πώς εγκαταστάθηκε?» «Χρειάζεται εξουσιοδότηση μέγιστου επίπεδου. Μόνο διαχειριστές συστήματος ή αρχίατροι θα είχαν τέτοιου είδους πρόσβαση». Η Φερνάντα ένιωσε ένα ρίγος. «Ψάχνουμε κάποιον από μέσα». Οι έρευνες συνεχίστηκαν εντατικά κατά τις επόμενες 24 ώρες. Κάμερες ασφαλείας, αρχεία εισόδου και εξόδου, βάρδιες, όλα αναλύθηκαν λεπτομερώς. Το απόγευμα της δεύτερης ημέρας, η Φερνάντα συγκάλεσε μια νέα επίγουσα συνάντηση. «Βρήκαμε κάτι», ανακοίνωσε αυτή,
προβάλλοντας στην οθόνη μια σειρά από αρχεία. Τους τελευταίους 6 μήνες, ο κωδικός της Δουρκάνο και Κοιλίας Βασκονσέλου χρησιμοποιήθηκε για να αποκτήσει πρόσβαση σε περιορισμένες περιοχές του συστήματος σε ώρες που υποτίθεται ότι δεν βρισκόταν στο νοσοκομείο. «Δουρκάτα και Κοιλία», ρώτησε ο 12, μαύρος, έκπληκτος. «Είναι μία από τις καλύτερες νευρολόγους μας. Είναι μαζί μας πάνω από 10 χρόνια. Ναι, και βρίσκεται σε διακοπές στην Ευρώπη εδώ και 2 εβδομάδες. Αλλά ο κωδικός της χρησιμοποιήθηκε χθες για να αποκτήσει πρόσβαση στα ιατρικά αρχεία του κυρίου Μενδώνη». Το δωμάτιο έμεινε σε απόλυτη σιωπή. Ο Δ. Αντώνιος ήταν ο πρώτος που μίλησε. «Κάποιος μπορεί να έχει χακάρει τον κωδικό της». «Ή», παρενέβη η Φερνάντα, «αντιμετωπίζουμε μια πιο πολύπλοκη κατάσταση. Ανακαλύψαμε επίσης ότι η Δρόμο και Κοιλία είναι αδελφή του Λουκά Βασκονσέλου, ενός πρώην υπαλλήλου της Tech Brain που εργαζόταν απευθείας με τον Ραφαήλ Μενδώνη». «Λουκάς Βασκονσέλου», μουρμούρισε ο Δορφούρ Μαύρος, προσπαθώντας να θυμηθεί. «Αυτό το όνομα μου είναι οικείο. Ήταν επικεφαλής προγραμματιστής του Τμήματος Ιατρικών Συστημάτων της Tech Brain», συνέχισε η Φερνάντα. «Απολύθηκε πριν από 8 μήνες μετά από μια διαφωνία με τη διοίκηση της εταιρείας. Η Σοφία, που παρατηρούσε τα πάντα σιωπηλά δίπλα στη μητέρα της, ξαφνικά σήκωσε το χέρι της διστακτικά. «Μπορώ να πω κάτι». Όλα τα βλέμματα στράφηκαν προς αυτήν. Ο Δ. Αντώνιος κούνησε το κεφάλι ενθαρρύνοντάς την. Η νοσοκόμα με τα κόκκινα γυαλιά δεν έμοιαζε με αληθινή νοσοκόμα. Ήξερε πώς να χειρίζεται τις συσκευές, αλλά όταν μιλούσε με τους άλλους νοσηλευτές, χρησιμοποιούσε διαφορετικές λέξεις, πιο περίπλοκες, σαν να μην ήταν πραγματικά νοσοκόμα. Η Φερνάντα κοίταξε το κορίτσι με ανανεωμένο ενδιαφέρον. «Πώς εννοείς?» «Διαφορετικές λέξεις». Μιλούσε για αλγόριθμους και κώδικες. Την άκουσα να λέει σε μια άλλη νοσοκόμα ότι ο αλγόριθμος διανομής ήταν αναποτελεσματικός και χρειαζόταν προσαρμογές. Ο καθηγητής πληροφορικής μου στο σχολείο μιλάει έτσι. Ο Δ. Αντώνιος αντάλλαξε σημαντικά βλέμματα με τη Φερνάντα. «Και αν δεν ψάχνουμε μια νοσοκόμα, αλλά κάποιον με προηγμένες τεχνικές γνώσεις, κάποιον που κατανοεί τόσο την ιατρική όσο και τον προγραμματισμό. Όπως η αδελφή ενός προγραμματιστή», συμπλήρωσε η Φερνάντα. «Η Δ. και Κοιλία είναι νευρολόγος, αλλά σπούδασε και βιοιατρική μηχανική πριν την ιατρική. Έχει αρκετές γνώσεις για να κατανοήσει και τους δύο κόσμους». Ο Δ. Μαύρος σηκώθηκε ταραγμένος. «Υπονοείται ότι μία από τις πιο σεβαστές μας γιατρούς βρίσκεται πίσω από αυτό. Είναι παράλογο». «Είναι μια υπόθεση που πρέπει να επαληθευτεί», απάντησε η Φερνάντα ήρεμα. «Έχω ήδη ζητήσει εικόνες της από τα αεροδρόμια για να επιβεβαιώσω αν πραγματικά έφυγε από τη χώρα. Και πρέπει να της μιλήσω αμέσως». Ενώ η έρευνα προχωρούσε, ο Ραφαήλ Μενδώνης δέχτηκε μια ειδική επίσκεψη. Η Σοφία, συνοδευόμενη από τον Δ. Αντώνιο και τη μητέρα της, μπήκε διστακτικά στο δωμάτιο. «Επομένως εσύ είσαι η ηρωίδα μου», είπε ο Ραφαήλ με ένα αδύναμο χαμόγελο, απλώνοντας το χέρι του στο κορίτσι. Η Σοφία κοκκίνησε. «Εγώ απλώς αντιλήφθηκα τη μυρωδιά των αμύγδαλων, ίδια με αυτή στο δωμάτιο του πατέρα μου». «Έκανες πολύ περισσότερα από αυτό», διόρθωσε ο Ραφαήλ, φτιάχνοντας τη θέση του στο κρεβάτι. «Παρατήρησες μοτίβα που οι ενήλικες δεν μπόρεσαν να δουν. Αυτό ακριβώς προσπαθούμε να διδάξουμε στις μηχανές τη λιμενά μας να κάνουν». Το κορίτσι άνοιξε διάπλατα τα μάτια του. «Εσείς διδάσκετε μηχανές», ο Ραφαήλ χαμογέλασε. «Κατά κάποιο τρόπο ναι. Η εταιρεία μου αναπτύσσει συστήματα τεχνητής νοημοσύνης για νοσοκομεία. Βοηθούν τους γιατρούς να διαγνώσουν ασθένειες πιο γρήγορα. Όπως το σύστημα εγκέφαλος που χρησιμοποιούμε εδώ», συμπλήρωσε ο Δ. Αντώνιος. «Αναπτύχθηκε από την εταιρεία του κυρίου Μενδώνη». Η Σοφία δάγκωσε το χείλος της, διστακτική. «Μπορώ να κάνω μια ερώτηση?» «Φυσικά», απάντησε ο Ραφαήλ. «Γιατί το σύστημα δεν κατάφερε να διαγνώσει τι συνέβαινε σε εσάς ή στον πατέρα μου?» Μια βαριά σιωπή έπεσε πάνω στο δωμάτιο. Ο Ραφαήλ και ο Δ. Αντώνιος αντάλλαξαν ανήσυχα βλέμματα. «Είναι μια εξαιρετική ερώτηση», απάντησε τελικά ο Ραφαήλ, «και μια που πρέπει να ερευνήσουμε σε βάθος». Εκείνη τη στιγμή η Φερνάντα μπήκε βιαστικά στο δωμάτιο. «Πρέπει να μιλήσουμε ιδιαιτέρως», είπε αυτή, απευθυνόμενη στον Δ. Αντώνιο. Οι δύο βγήκαν στον διάδρομο, αφήνοντας τον Ραφαήλ να συζητάει ζωηρά με τη Σοφία για συστήματα υπολογιστών. «Τι ανακάλυψες?»
ρώτησε ο Δ. Αντώνιος, μόλις έκλεισε η πόρτα. Η Δ. Κεκιλία δεν ταξίδεψε ποτέ στην Ευρώπη. Το διαβατήριό της δεν καταγράφει καμία έξοδο από τη χώρα τους τελευταίους 6 μήνες. Και επιπλέον, καταφέραμε να αποκτήσουμε πρόσβαση στο προσωπικό της email. Υπάρχει μια εκτεταμένη ανταλλαγή μηνυμάτων με τον αδελφό της πριν από το περιστατικό που οδήγησε στην απόλυσή του. Τι αφορούσε το περιστατικό? Η Φερνάντα συμβουλεύτηκε τις σημειώσεις της. Ο Λουκάς Βασκονσέλου ανακάλυψε μια σοβαρή ηθική παράληψη στο σύστημα εγκεφάλος. Ο αλγόριθμος έδινε προτεραιότητα σε ασθενείς με προνομιακά σχέδια υγείας εις βάρος ασθενών του ΕΣΥ ή βασικών σχεδίων. Σε περιπτώσεις επιγουσών διαγνώσεων, αυτό μπορεί να σημαίνει κρίσιμες καθυστερήσεις για τους λιγότερο ευνοημένους. Ο Δ. Αντώνιος ένιωσε ένα κόμπο στο στομάχι. Και τι συνέβη με αυτόν μετά από αυτό? Ανέπτυξε μια βαθιά κατάθλιψη. Νοσηλεύτηκε για 3 μήνες σε μια ψυχιατρική κλινική. Μετά από αυτό εξαφανίστηκε από τον χάρτη. Δεν υπάρχουν αρχεία απασχόλησης ή οικονομικής δραστηριότητας στο όνομά του τους τελευταίους μήνες. Και η αδελφή του? Πού είναι η Δ. Κεκιλία τώρα? Η Φερνάντα πήρε μια βαθιά ανάσα πριν απαντήσει. Αυτό είναι που με ανησυχεί. Δεν καταφέραμε να την εντοπίσουμε. Το διαμέρισμά της είναι άδειο, χωρίς σημάδια ότι κατοικήθηκε πρόσφατα. Αλλά δίστασε. «Αλλά τι?» επέμεινε ο Δ. Αντώνιος. «Βρήκαμε κάτι στο διαμέρισμά της. Έναν λεπτομερή χάρτη της Tech Brain με σημειώσεις για το σύστημα εξαερισμού και μια χημική φόρμουλα που φαίνεται να είναι η ίδια ένωση που βρέθηκε στο σύστημα οξυγόνου εδώ». Οι δύο αντάλλαξαν βλέμματα, με τη σοβαρότητα της κατάστασης να βαραίνει τους ώμους τους. «Δεν προσπαθεί απλώς να αρρωστήσει τον Ραφαήλ», κατέληξε ο Δ. Αντώνιος. «Σχεδιάζει κάτι πολύ μεγαλύτερο». «Πρέπει να την βρούμε πριν να είναι πολύ αργά», απάντησε η Φερνάντα, απομακρυνόμενη ήδη προς τον ανελκυστήρα, «και να προστατεύσουμε τόσο τον Ραφαήλ όσο και τον πατέρα της Σοφίας. Αν η θεωρία μας είναι σωστή, αυτή είναι μόνο η αρχή». Εν τω μεταξύ, στο δωμάτιο του νοσοκομείου, η Σοφία έδειχνε στον Ραφαήλ τις σημειώσεις της για τα συστήματα του νοσοκομείου. «Έχεις ένα λαμπρό μέλλον στην τεχνολογία, το ήξερες», σχολίασε ο Ραφαήλ, εντυπωσιασμένος από την ικανότητα παρατήρησης του κοριτσιού. Η Σοφία χαμογέλασε διστακτικά. «Εγώ απλώς ήθελα να βοηθήσω τον πατέρα μου. Και τώρα εσάς». Ο Ραφαήλ κοίταξε από το παράθυρο, σκεπτικός. «Μερικές φορές χρειαζόμαστε αθώα μάτια για να δούμε την αλήθεια που βρίσκεται ακριβώς μπροστά μας. Ίσως αυτό να λείπει από τα συστήματά μας». Αυτό που κανείς τους δεν γνώριζε είναι ότι εκείνη την ακριβή στιγμή μια φιγούρα κινούνταν αθόρυβα στους υπόγειους διαδρόμους του νοσοκομείου, μεταφέροντας μια εξελιγμένη ηλεκτρονική συσκευή προς την αίθουσα των κύριων διακομιστών. Το σχέδιο εισερχόταν στην τελική του φάση. Η νύχτα έπεφτε στην Αθήνα όταν η Φερνάντα Αλμέιδα συγκέντρωσε την ομάδα ασφαλείας της στην αίθουσα παρακολούθησης του νοσοκομείου Νίκη. Στις οθόνες, δεκάδες κάμερες έδειχναν όλες τις γωνιές του νοσοκομιακού συγκροτήματος. Η ένταση ήταν απτή. «Πρέπει να βρούμε τη Δ. Κεκιλία πριν εκτελέσει οτιδήποτε σχεδιάζει», έδωσε οδηγίες η Φερνάντα στην ομάδα της. «Με βάση τα στοιχεία που βρήκαμε στο διαμέρισμά της, έχει αρκετές γνώσεις για να σαμποτάρει όχι μόνο τα συστήματα του νοσοκομείου, αλλά δυνητικά και αυτά της Tech Brain». Ένας από τους φύλακες σήκωσε το χέρι. «Πώς θα μπορούσε να αποκτήσει πρόσβαση στην Tech Brain από εδώ?» «Τα συστήματα είναι διασυνδεδεμένα», απάντησε η Φερνάντα, προβάλλοντας ένα διάγραμμα στην κεντρική οθόνη. «Το νοσοκομείο Νίκη είναι το επίσημο πεδίο δοκιμών για το σύστημα εγκέφαλος. Υπάρχει μια άμεση σύνδεση με τους διακομιστές της εταιρείας για ενημερώσεις σε πραγματικό χρόνο και παρακολούθηση απόδοσης». Ο Δ. Αντώνιος, που παρακολουθούσε τη συνάντηση, συνοφριώθηκε. «Άρα, θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει το σύστημά μας για να αποκτήσει απομακρυσμένη πρόσβαση στην Tech Brain». «Ακριβώς», επιβεβαίωσε η Φερνάντα, «και με βάση αυτά που ανακαλύψαμε για τον αδελφό της, πιστεύουμε ότι ο στόχος είναι να εκθέσει δημόσια την ηθική παράληψη στον αλγόριθμο της Τενατέου». «Ηθική παράληψη?» ρώτησε ο διευθυντής του νοσοκομείου, ο οποίος μόλις είχε μπει στην αίθουσα. «Ποια ηθική παράληψη?» Η Φερνάντα και ο Δ. Αντώνιος αντάλλαξαν αμήχανα βλέμματα. Τελικά η Φερνάντα πήρε το λόγο. Ο Λουκάς Βασκονσέλου, αδελφός της Δ. Κεκιλίας, ανακάλυψε ότι το σύστημα εγκέφαλος ήταν προγραμματισμένο να δίνει προτεραιότητα σε ασθενείς με προνομιακά σχέδια υγείας εις βάρος ασθενών του ΕΣΥ ή βασικών σχεδίων.
Σε περιπτώσεις επιγουσών διαγνώσεων, αυτό μπορεί να σημαίνει κρίσιμες καθυστερήσεις για τους λιγότερο ευνοημένους. Το πρόσωπο του διευθυντή χλώμιασε. «Αυτό είναι αλήθεια, Μενδώνη?» ρώτησε αυτός στρεφόμενος προς τον Ραφαήλ, ο οποίος είχε επιμείνει να συμμετάσχει στη συνάντηση παρά την ακόμα εξασθενημένη του κατάσταση. Ο Ραφαήλ, καθισμένος σε αναπηρικό καροτσάκι, αναστέναξε βαθιά. «Δεν το γνώριζα αυτό μέχρι πριν από λίγες ώρες, όταν η Φερνάντα μου έδειξε τα emails. Προφανώς ήταν μια απόφαση που ελήφθη από την εμπορική ομάδα χωρίς την άμεση γνώση μου. Είναι αδικαιολόγητο και θα το διορθώσω αμέσως. Αλλά πρώτα πρέπει να αποτρέψουμε οποιαδήποτε επίθεση στα συστήματά μας». «Γιατί η Δέρα Κεκυλία δεν το κατήγγειλε απλώς δημόσια?» ρώτησε ένας από τους παρόντες γιατρούς. «Γιατί να καταφύγει σε τόσο ακραίες μεθόδους?» «Επειδή ο αδελφός της προσπάθησε να κάνει ακριβώς αυτό», απάντησε η Φερνάντα. Σιωπήθηκε, απολύθηκε και κατέληξε να αναπτύξει μια βαθιά κατάθλιψη. Στα emails που βρήκαμε, η Κεκυλία κατηγορεί την Tech Brain και το σύστημα εγκέφαλος για τον πόνο του αδελφού της. Θέλει κάτι περισσότερο από μια απλή καταγγελία. Θέλει εκδίκηση και δικαιοσύνη με τον δικό της τρόπο. Η Σοφία, η οποία είχε μεταφερθεί μαζί με τη μητέρα της στην αίθουσα για λόγους ασφαλείας, παρατηρούσε τα πάντα με προσεκτικά μάτια. Ξαφνικά τράβηξε το μανίκι του Δρ. Αντώνιου. «Γιατρέ, μόλις θυμήθηκα κάτι σημαντικό». Όλοι στην αίθουσα έστρεψαν την προσοχή τους στο κορίτσι. «Την ημέρα που ο πατέρας μου αρρώστησε πολύ, άκουσα την νοσοκόμα με τα κόκκινα γυαλιά να μιλάει στο τηλέφωνο στον διάδρομο. Είπε ότι το τεστ στον εργάτη υποκείμενο ήταν επιτυχές και ότι ήταν έτοιμη να περάσει στην φάση 2, τον αρχιτέκτονα του συστήματος». Ο Ραφαήλ ισιώθηκε στην αναπηρική καρέκλα. «Εγώ είμαι ο αρχιτέκτονας του συστήματος». «Και ο πατέρας σου ήταν το τεστ», συμπλήρωσε ο Δ. Αντώνιος, στρεφόμενος προς τη Σοφία και την Τερέζα. «Δούλευε στην κατασκευή της Tech Brain. Πιθανότατα είχε πρόσβαση σε σχέδια και περιοχές που ενδιέφεραν την Κεκυλία για το ευρύτερο σχέδιο». Η Φερνάντα αφομοίωσε γρήγορα την πληροφορία. «Αν ακολουθήσουμε αυτή τη λογική, αφού έκανε δοκιμές στον πατέρα της Σοφίας και τώρα σε εσάς, Ραφαήλ, το επόμενο βήμα θα ήταν μια επίθεση μεγάλης κλίμακας», συμπλήρωσε ο Ραφαήλ με το πρόσωπο χλωμό, χρησιμοποιώντας όσα έμαθε στις δύο πρώτες περιπτώσεις. Μια βαριά σιωπή έπεσε πάνω στην αίθουσα, που διακόπτονταν μόνο από το συνεχές μπιπ των οθονών. «Πρέπει να δράσουμε τώρα», αποφάσισε η Φερνάντα. «Θα δημιουργήσουμε μια παγίδα». Τις επόμενες ώρες εκπονήθηκε ένα σχολαστικό σχέδιο. Ο Ραφαήλ θα ήταν το δόλωμα, φαινομενικά ακόμα ευάλωτο στο νοσοκομιακό του κρεβάτι, αλλά υπό συνεχή επιτήρηση. Ταυτόχρονα, η ομάδα ψηφιακής ασφάλειας θα παρακολουθούσε κάθε προσπάθεια πρόσβασης στο σύστημα του νοσοκομείου. «Η Δ. Κεκυλία δεν γνωρίζει ότι την έχουμε ταυτοποιήσει», εξήγησε η Φερνάντα. «Αυτό μας δίνει ένα πλεονέκτημα. Το σχέδιο τέθηκε σε εφαρμογή το επόμενο πρωί. Ο Ραφαήλ μεταφέρθηκε πίσω στη VIP πτέρυγα, τώρα πλήρως παρακολουθούμενη και με ανανεωμένα συστήματα. Η είδηση της υποτροπής του διαδόθηκε στρατηγικά μεταξύ των υπαλλήλων. Εν τω μεταξύ, η Σοφία και οι γονείς της μεταφέρθηκαν σε έναν ασφαλή χώρο του νοσοκομείου με αστυνομική προστασία. «Δεν θέλω να μένω κρυμμένη», διαμαρτυρήθηκε η Σοφία. «Θέλω να βοηθήσω να πιάσουμε το άτομο που πλήγωσε τον πατέρα μου και προσπάθησε να πληγώσει τον κύριο Μενδώνη». Ο Δε Αντώνιος γονάτισε για να είναι στο ύψος του κοριτσιού. «Σοφία, μας έχεις ήδη βοηθήσει περισσότερο από τον καθένα μας. Τώρα πρέπει να διασφαλίσουμε την ασφάλειά σου. Αλλά εγώ γνωρίζω το πρόσωπό της καλύτερα από εσάς. Μπορώ να την αναγνωρίσω αν εμφανιστεί ξανά μεταμφιεσμένη». Η Φερνάντα, που άκουγε τη συζήτηση, είχε μια ξαφνική ιδέα. Και αν το χρησιμοποιούσαμε προς όφελός μας, με ασφαλή τρόπο φυσικά. Μετά από κάποιες προσαρμογές στο σχέδιο, η Σοφία τοποθετήθηκε στο κέντρο παρακολούθησης, μακριά από κάθε κίνδυνο, αλλά ικανή να παρατηρεί τις κάμερες ασφαλείας, αναζητώντας τη μυστηριώδη νοσοκόμα. Η μητέρα της παρέμενε δίπλα της, ακόμα ανήσυχη αλλά περήφανη για την κόρη της. Οι ώρες κυλούσαν με ένταση. Ο Ραφαήλ παρέμενε στο κρεβάτι του, προσποιούμενος ότι ήταν εξασθενημένος, ενώ μια ομάδα ασφαλείας, μεταμφιεσμένη σε γιατρούς και νοσηλευτές, κυκλοφορούσε στην πτέρυγα. Στο κέντρο ελέγχου η Φερνάντα παρακολουθούσε κάθε ύποπτη κίνηση, κάθε πρόσβαση στο σύστημα. Ήταν η Σοφία που παρατήρησε πρώτη. «Εκεί»,
έδειξε σε μια από τις οθόνες. Εκείνη η γυναίκα με την ιατρική μπλούζα που μπαίνει από την πόρτα υπηρεσίας. Είναι αυτή, μόνο που είναι χωρίς τα κόκκινα γυαλιά τώρα. Η Φερνάντα μεγέθυνε την εικόνα. Μια μεσήλικη γυναίκα, με καστανά μαλλιά δεμένα σε κότσο, έμπαινε διακριτικά, φορώντας μια ιατρική μπλούζα και κρατώντας ένα φάκελο. Τίποτα στην εμφάνισή της δεν αντιστοιχούσε στην περιγραφή της νοσοκόμας με τα κόκκινα γυαλιά, εκτός από «Η ουλή στο χέρι», αναφώνησε η Σοφία. «Κοιτάξτε, όταν κρατάει τον φάκελο». Πράγματι, υπήρχε ένα διακριτικό σημάδι σε σχήμα μισοφέγγαρου στο δεξί χέρι της γυναίκας. Η Φερνάντα ενεργοποίησε αμέσως τον σιωπηλό συναγερμό. Η ύποπτη κατευθυνόταν προς την πτέρυγα των διακομιστών, όχι προς το δωμάτιο του Ραφαήλ. «Αλλαγή σχεδίων», ανακοίνωσε η Φερνάντα μέσω ασυρμάτου. «Η ύποπτη πηγαίνει στην αίθουσα των διακομιστών στο υπόγειο. Ομάδα Β, αναχαιτήστε την. Ομάδα Α, κρατήστε τις θέσεις σας με τον κύριο Μενδώνη». Μέσα από τις κάμερες όλοι παρατηρούσαν τη γυναίκα να κινείται με αυτοπεποίθηση στους διαδρόμους, χρησιμοποιώντας ένα καρτελάκι για να έχει πρόσβαση σε περιορισμένες περιοχές. Γνώριζε ξεκάθαρα το νοσοκομείο σαν την παλάμη του χεριού της. «Είναι η Δορβάιος και Κοιλία», επιβεβαίωσε ο Δοβάρο Αντώνιος, παρατηρώντας προσεκτικά την οθόνη. «Ακόμα και με την αλλαγή στην εμφάνιση, αναγνωρίζω τις κινήσεις, τον τρόπο που περπατάει». Η ύποπτη έφτασε στην πόρτα της αίθουσας των διακομιστών και πέρασε το καρτελάκι. Η πόρτα άνοιξε, αλλά μόλις μπήκε, τα φώτα άναψαν, αποκαλύπτοντας 4 φύλακες που περίμεναν. Πιάστηκε εξ απροόπτου, προσπάθησε να τρέξει, αλλά η πόρτα πίσω της ήταν ήδη μπλοκαρισμένη. «Δόκεος και Κοιλία Βασκονσέλου». Η φωνή της Φερνάντας ακούστηκε από το σύστημα των μεγαφώνων. «Έχετε συλληφθεί για εισβολή σε νοσοκομιακά συστήματα, παραποίηση ιατρικού εξοπλισμού και απόπειρα σοβαρής επίθεσης κατά ασθενών». Στην οθόνη όλοι μπορούσαν να δουν το πρόσωπο της γυναίκας να παραμορφώνεται σε ένα μείγμα οργής και απελπισίας. Κοίταξε απευθείας στην κάμερα σαν να μπορούσε να δει μέσα από αυτήν. «Δεν καταλαβαίνετε», φώναξε. «Το σύστημά τους σκοτώνει ανθρώπους. Φτωχοί ασθενείς παραμελούνται από έναν αλγόριθμο που δίνει προτεραιότητα στα χρήματα αντί για την ιατρική ανάγκη». Ενώ οι φύλακες πλησίαζαν για να τη συλλάβουν, η Κεκυλία έβγαλε γρήγορα μια συσκευή από τον φάκελό της. Όχι ένα όπλο, αλλά μια μικρή ηλεκτρονική συσκευή. Πριν προλάβουν να την εμποδίσουν, την σύνδεσε σε μία από τις θύρες του διακομιστή. «Πολύ αργά», είπε αυτή με ένα πικρό χαμόγελο. «Ο κώδικας τρέχει ήδη. Σε λίγα λεπτά όλοι θα μάθουν την αλήθεια για το σύστημα εγκεφάλος». Η Φερνάντα πληκτρολογούσε με μανία στον υπολογιστή της. Ξεκίνησε κάποιο είδος προγράμματος. Αποκτά πρόσβαση στις εσωτερικές βάσεις δεδομένων της Tech Brain και του νοσοκομείου ταυτόχρονα. «Τι ακριβώς κάνει αυτό το πρόγραμμα?» ρώτησε ο Δ. Αντώνιος τεταμένος. «Φαίνεται ότι συλλέγει όλα τα αρχεία διαγνώσεων των τελευταίων 3 ετών και τα κατηγοριοποιεί ανατύπω ασφαλιστικού προγράμματος. Συντάσσει μια συγκριτική έκθεση δείχνοντας τις αποκλίσεις στον χρόνο διάγνωσης και την ποιότητα περίθαλψης». Ο Ραφαήλ, ο οποίος είχε εγκαταλείψει το δωμάτιό του και είχε ενωθεί με την ομάδα στο κέντρο παρακολούθησης, παρατηρούσε τα δεδομένα να εμφανίζονται στην οθόνη με μια σκοτεινή έκφραση. «Εκθέτει την αλήθεια και οι αριθμοί δεν ψεύδονται». Στην αίθουσα των διακομιστών η Κεκυλία καθόταν τώρα στο πάτωμα, περικυκλωμένη από τους φύλακες, αλλά με ένα βλέμμα θριάμβου στο πρόσωπό της. «Η δουλειά μου τελείωσε», είπε αυτή καθώς τις περνούσαν χειροπέδες. «Τώρα όλοι θα μάθουν». «Τι κάνουμε?» ρώτησε η Φερνάντα στρεφόμενη προς τον Ραφαήλ. «Μπορούμε να προσπαθήσουμε να διακόψουμε τη μετάδοση των δεδομένων». Ο Ραφαήλ κοίταξε τους αριθμούς που συνέχιζαν να εμφανίζονται στην οθόνη, αποκαλύπτοντας μια σκληρή αλήθεια. Ασθενείς με προνομιακά σχέδια λάμβαναν κρίσιμες διαγνώσεις κατά μέσο όρο 73% πιο γρήγορα από ασθενείς του ΕΣΥ. Σε περιπτώσεις καρκίνου, αυτή η διαφορά σήμαινε δυνητικά ζωή ή ασθένεια. «Όχι», αποφάσισε τελικά. «Αφήστε το πρόγραμμα να τρέξει, η αλήθεια πρέπει να βγει στην επιφάνεια». Ο Δ. Μαύρος χλώμιασε. «Αυτό θα καταστρέψει τη φήμη του νοσοκομείου και της εταιρείας σας. Ίσως χρειάζεται να καταστραφεί για να ξαναχτιστεί με τον σωστό τρόπο», απάντησε ο Ραφαήλ, ακουμπώντας βαριά στην αναπηρική του καρέκλα. Η Σοφία, που παρατηρούσε τα πάντα με ορθά ανοιχτά μάτια, ρώτησε αθώα. «Αυτό σημαίνει ότι η κυρία με τα κόκκινα γυαλιά κέρδισε». Ο Ραφαήλ κοίταξε το κορίτσι με ένα λυπημένο χαμόγελο.
Όχι, Σοφία. Κανείς δεν κέρδισε εδώ. Αλλά ίσως τώρα να μπορέσουμε να αρχίσουμε να διορθώνουμε ό,τι είναι χαλασμένο. Ενώ τα δεδομένα συνέχιζαν να ρέουν, η αλήθεια για το σύστημα εγκέφαλος διαδόθηκε γρήγορα στο νοσοκομιακό δίκτυο και σύντομα θα έφτανε στον τύπο. Η παγίδα είχε λειτουργήσει, αλλά το αποτέλεσμα ήταν πιο περίπλοκο από ό,τι οποιοσδήποτε θα μπορούσε να είχε προβλέψει. Η πραγματική μάχη, αυτή της ανακατασκευής ενός δίκαιου ιατρικού συστήματος, μόλις ξεκινούσε. 3 μήνες πέρασαν από το περιστατικό στο νοσοκομείο Νίκη. Η υπόθεση απέκτησε εθνική φήμη, κοσμώντας πρωτοσέλιδα όλων των μεγάλων μέσων ενημέρωσης. Η ΙΑ στην ιατρική έδινε προτεραιότητα σε πλούσιους ασθενείς. Αλγόριθμος ανισότητας στην ελληνική υγεία. Το κορίτσι που αποκάλυψε το σύστημα. Ήταν ένα ηλιόλουστο πρωινό Σαββάτου, όταν η Σοφία Ελεά, τώρα με λίγο πιο μακριά μαλλιά και το ίδιο παρατηρητικό βλέμμα, διέσχισε το κεντρικό λόμπι του προσφάτως ανακαινισμένου νοσοκομείου Νίκη. Δίπλα της περπατούσαν οι γονείς της, ο Ιωακίμ πλήρως αναρωμένος και η Τερέζα και οι δύο ντυμένοι με τα κυριακάτικά τους. «Είμαι νευρική», ομολόγησε η Σοφία, σφίγγοντας το χέρι του πατέρα της. «Δεν χρειάζεται να είσαι», απάντησε ο Ιωακίμ με ένα περήφανο χαμόγελο. «Σήμερα είναι η μέρα σου». Οδηγήθηκαν στο κύριο αμφιθέατρο του νοσοκομείου, τώρα εντελώς γεμάτο με γιατρούς, νοσηλευτές, στελέχη και δημοσιογράφους. Στη σκηνή ο Ραφαήλ Μενδώνης, αναρωμένος και με πιο υγιή εμφάνιση, ρύθμιζε το μικρόφωνο. Δίπλα του, ο Δωρεαντώνιος Βάρος και η Φερνάντα Αλμέιδα συζητούσαν χαμηλόφωνα. «Καλώς ήρθατε στην επίσημη παρουσίαση του νέου συστήματος Σοφία. Συστηματική ορατή φιλτράριση και αυτόνομη νοημοσύνη», ξεκίνησε ο Ραφαήλ, μόλις η Σοφία και οι γονείς της κάθισαν στην πρώτη σειρά. Ένα σύστημα που σηματοδοτεί όχι μόνο μια τεχνολογική επανάσταση, αλλά κυρίως μια ηθική, στην εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στην ελληνική ιατρική. Το κοινό χειροκρότησε ενθουσιωδώς. Τους τελευταίους μήνες, η Tech Brain είχε υποστεί μια πλήρη αναδιάρθρωση υπό την ηγεσία του Ραφαήλ. Το αρχικό σκάνδαλο παραλίγο να οδηγήσει την εταιρεία σε πτώχευση, αλλά η θαραλέα απόφαση του Ραφαήλ να αναλάβει δημόσια την ευθύνη για το λάθος και να δεσμευτεί να το διορθώσει κέρδισε τον σεβασμό πολλών. Πριν εξηγήσω τη λειτουργία του νέου συστήματος, θα ήθελα να αναγνωρίσω την αληθινή ηρωίδα αυτής της ιστορίας, συνέχισε ο Ραφαήλ, απλώνοντας το χέρι του προς την πρώτη σειρά. «Σοφία Ελεά, θα μπορούσες να έρθεις εδώ στη σκηνή, παρακαλώ». Με κοκκινισμένα μάγουλα η Σοφία ανέβηκε διστακτικά τα σκαλιά, συνοδευόμενη από τα θερμά χειροκροτήματα. Ο Ραφαήλ της παρέδωσε ένα μικρό αγαλματίδιο σε σχήμα μεγεθυντικού φακού. «Αυτό είναι το μετάλλιο Σοφία Ελεά για την εξαιρετική παρατήρηση, το οποίο θα απονέμεται ετησίως σε επαγγελματίες υγείας που επιδεικνύουν εξαιρετική ικανότητα παρατήρησης και ενσυναίσθησης. Και κανείς δεν αξίζει περισσότερο να είναι η πρώτη τιμόμενη από την ίδια τη Σοφία». Περισσότερα χειροκροτήματα αντίχησαν στο αμφιθέατρο. Η Σοφία, διστακτική αλλά εμφανώς συγκινημένη, κράτησε το μικρόφωνο. «Εγώ απλώς έκανα ό,τι θα έκανε οποιοσδήποτε. Παρατήρησα τι συνέβαινε και είπα την αλήθεια. Ευχαριστώ που με ακούσατε, παρόλο που είμαι απλώς ένα παιδί». Η απλότητα και η ειλικρίνεια των λόγων της συγκίνησαν τους πάντες. Ο Δοκτώρο Αντώνιος πλησίασε και παρουσίασε ένα κορνιζαρισμένο έγγραφο. «Σοφία, αυτό είναι το επίσημο πιστοποιητικό του προγράμματος ιατρικής καθοδήγησης του νοσοκομείου Νίκη. Όταν συμπληρώσεις τα 18 σου χρόνια, θα έχεις μια εγγυημένη θέση στην ιατρική μας σχολή με πλήρη υποτροφία. Το παρατηρητικό σου ταλέντο είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε στην επόμενη γενιά γιατρών». Η Τερέζα δεν μπόρεσε να συγκρατήσει τα δάκρυα υπερηφάνειας, ενώ ο Ιωακίμ αγκάλιασε την κόρη του σφιχτά όταν αυτή επέστρεψε στη θέση της. Ο Ραφαήλ συνέχισε την παρουσίαση, τώρα με πιο σοβαρό τόνο. «Η περίπτωση που ζήσαμε εδώ μας δίδαξε πολύτιμα μαθήματα για τους κινδύνους της τεχνολογίας χωρίς ηθική. Η Δοθέρκα και η Κιλία Βασκονσέλου είχε δίκιο σε ένα θεμελιώδες σημείο. Το παλιό μας σύστημα διαιώνιζε και μάλιστα ενίσχυε κοινωνικές ανισότητες βαθιά ριζωμένες στο σύστημα υγείας μας». Στην οθόνη πίσω του εμφανίστηκε το λογότυπο του νέου συστήματος Σόφια, που απεικονιζόταν από έναν μεγεθυντικό φακό πάνω σε μια καρδιά. Το νέο σύστημα αναπτύχθηκε με 3 θεμελιώδεις αρχές: διαφάνεια, ισότητα και ανθρώπινη επίβλεψη. Κάθε απόφαση που λαμβάνεται από τον αλγόριθμο είναι τώρα εξηγήσιμη
και ανιχνεύσιμη. Τα κριτήρια προτεραιοποίησης αναδιαμορφώθηκαν πλήρως για να λαμβάνουν υπόψη μόνο τη κλινική σοβαρότητα και την ιατρική επίγουσα ανάγκη, ποτέ τον τύπο του ασφαλιστικού προγράμματος ή την οικονομική κατάσταση. Ο Δ. Αντώνιος πήρε το λόγο. Ως ιατρικός διευθυντής μπορώ να επιβεβαιώσω ότι οι αρχικές δοκιμές δείχνουν μείωση 62% στις αποκλίσεις στον χρόνο διάγνωσης μεταξύ ασθενών διαφορετικών κοινωνικο-οικονομικών προφίλ και μόλις ξεκινάμε. Η Φερνάντα Αλμέιδα προχώρησε για να εξηγήσει τα νέα πρωτόκολλα ασφαλείας που εφαρμόστηκαν, ενώ η παρουσίαση συνέχιζε με τεχνικές επιδείξεις του νέου συστήματος. Στο κοινό, δημοσιογράφοι σημείωναν με μανία κάθε λεπτομέρεια. Μετά την επίσημη τελετή, ένα μικρό κοκτέιλ σερβιρίστηκε στον κήπο του νοσοκομείου. Η Σοφία, περικυκλωμένη από περίεργους γιατρούς που ήθελαν να γνωρίσουν τη μικρή detective, όπως την είχε αποκαλέσει ο τύπος, απαντούσε στις ερωτήσεις με την ίδια οξυδέρκεια που την είχε κάνει διάσημη. «Σοφία, πώς κατάφερες να αντιληφθείς αυτό που κανένας έμπειρος γιατρός δεν πρόσεξε?» ρώτησε μια δημοσιογράφος. Το κορίτσι σκέφτηκε για μια στιγμή πριν απαντήσει. «Νομίζω ότι είναι επειδή οι ενήλικες μερικές φορές είναι τόσο απασχολημένοι με αυτά που ήδη γνωρίζουν που δεν προσέχουν αυτό που είναι ακριβώς μπροστά τους. Εγώ απλώς παρατήρησα, άκουσα και εμπιστεύτηκα αυτό που έβλεπα». Σε μια πιο απομακρυσμένη γωνία του κήπου, ο Ραφαήλ συζητούσε χαμηλόφωνα με τον Δ. Αντώνιο και τη Φερνάντα. «Και όσον αφορά τη Δ. Κεκιλία, καμία είδηση?» ρώτησε ο Ραφαήλ. «Δέχτηκε τον δικαστικό διακανονισμό», απάντησε η Φερνάντα. «Πλήρη συνεργασία με αντάλλαγμα μια εναλλακτική ποινή. Βοηθάει στην αναγνώριση όλων των ευπαθειών του παλιού συστήματος και συμβάλλει στην ανάπτυξη ηθικών πρωτοκόλων για τις ιατρικές στην ΙΝΑΤΑ». «Και ο αδελφός της?» ρώτησε ο Δ. Αντώνιος. «Ο Λουκάς είναι πολύ καλύτερα», είπε ο Ραφαήλ με ένα αναστεναγμό ανακούφισης. «Πρόσφερα την προσωπική μου υποστήριξη για τη θεραπεία και την ανάρρωσή του. Όταν είναι έτοιμος, υπάρχει μια θέση για αυτόν στη νέα διεύθυνση ηθικής στην Τινίτσου της TechBrain». Μια ομάδα παιδιών, παιδιατρικοί ασθενείς του νοσοκομείου, πλησίασε διστακτικά τη Σοφία, ζητώντας αυτόγραφα στα σχέδιά τους. Το κορίτσι, έκπληκτο με την προσοχή, εξυπηρετούσε τον καθένα με ένα γνήσιο χαμόγελο. «Δημιούργησες μια απίθανη ηρωίδα», σχολίασε ο Δ. Αντώνιος, παρατηρώντας τη σκηνή. Ο Ραφαήλ κούνησε το κεφάλι. «Και αυτή μας δίδαξε το πιο σημαντικό μάθημα. Μερικές φορές η βαθύτερη σοφία προέρχεται από τις φωνές που συνήθως αγνοούμε». Εκείνη τη νύχτα, το νοσοκομείο Νίκη έλαμπε με ανανεωμένα φώτα. Στην κύρια είσοδο, μια νέα πινακίδα έδειχνε «Νοσοκομείο Νίκη, όπου κάθε φωνή μετράει». Δίπλα, ένα μικρό χάλκινο γλυπτό έδειχνε ένα κορίτσι να κρατά έναν μεγεθυντικό φακό, αθανατίζοντας τη στιγμή που η Σοφία Ελεά άλαψε για πάντα την πορεία της τεχνολογικής ιατρικής στην Ελλάδα. Στον δρόμο της επιστροφής στο σπίτι, στο πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου των γονιών της, η Σοφία κοίταζε από το παράθυρο τα φώτα της πόλης της Αθήνας που άρχιζαν να ανάβουν. «Τι σκέφτεσαι, κόρη μου?» ρώτησε η Τερέζα, κοιτώντας από τον καθρέφτη. «Σκέφτομαι όλα τα άλλα μέρη που έχουν συστήματα παρόμοια με εκείνο το παλιό», απάντησε η Σοφία. «Υπάρχουν άραγε περισσότερα λάθη που κανείς δεν βλέπει». Ο Ιωακίμ και η Τερέζα αντάλλαξαν σημαντικά βλέμματα. Η οξυδέρκεια της Σοφίας παρέμενε τόσο οξία όσο και πριν. «Πιθανότατα ναι», απάντησε ο Ιωακίμ ειλικρινά, «αλλά τώρα χάρη σε εσένα περισσότεροι άνθρωποι θα είναι προσεκτικοί». Το κορίτσι χαμογέλασε, ικανοποιημένο με την απάντηση. Στην τσάντα της κουβαλούσε περήφανα το μετάλλιο με το όνομά της και το πιστοποιητικό που εγγυόταν το μέλλον της στην ιατρική. Αλλά ο μεγαλύτερος θησαυρός της παρέμενε το τετράδιο σημειώσεών της, τώρα με νέες σελίδες να περιμένουν να γεμίσουν με παρατηρήσεις που θα μπορούσαν ξανά να αλλάξουν τον κόσμο. Εν τω μεταξύ, στους διακομιστές του νοσοκομείου Νίκη, το σύστημα Σοφία επεξεργαζόταν τις πρώτες του πραγματικές περιπτώσεις, δίνοντας προτεραιότητα σε ασθενείς βασιζόμενο μόνο στις ιατρικές τους ανάγκες, ανεξάρτητα από το ποιοι ήταν ή πόσο μπορούσαν να πληρώσουν. Η μικρή επανάσταση, που ξεκίνησε από ένα 7χρονο κορίτσι, μόλις άρχιζε να μεταμορφώνει την ελληνική υγεία. Και σε ένα μικρό διαμέρισμα στα περίχωρα της πόλης, η Δ. Κεκιλία Βασκονσέλου κοίταζε από το παράθυρο, αναλογιζόμενη τα γεγονότα των τελευταίων μηνών. Η προσέγγιση της ήταν ακραία, αλλά το τελικό αποτέλεσμα, ένα πιο δίκαιο σύστημα,
Ήταν αυτό που πάντα επιθυμούσε. Ο αδελφός της, τώρα σε ανάρρωση, της είχε πει νωρίτερα στο τηλέφωνο: «Μερικές φορές πρέπει να χάσουμε μία μάχη για να κερδίσουμε τον πόλεμο». Ο ήλιος έδιε στην Αθήνα, όταν η Σοφία, ήδη στο δωμάτιό της διακοσμημένο με αφίσες επιστημόνων και detective, άνοιξε το τετράδιό της και έγραψε με την παιδική της γραφή: «Παρατήρηση της ημέρας. Μερικές φορές το πιο μικρό άτομο μπορεί να κάνει τη μεγαλύτερη διαφορά». Και αυτό ακριβώς αντιπροσώπευε το σύστημα Σοφία, τη βεβαιότητα ότι κάθε παρατήρηση μετράει, κάθε φωνή αξίζει να ακουστεί και ότι η αληθινή νοημοσύνη, τεχνητή ή ανθρώπινη, πρέπει πάντα να καθοδηγείται από τη συμπόνια και τη δικαιοσύνη. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία της Σοφίας Ελεά να άγγιξε τις καρδιές σας και να αφύπνισε σκέψεις για τη δύναμη της παρατήρησης και του παιδικού θάρρους. Για να συνεχίσετε αυτό το συναρπαστικό ταξίδι, ετοιμάσαμε μια ειδική λίστα αναπαραγωγής με εξίσου συναρπαστικές ιστορίες για μικρούς ήρωες που μεταμορφώνουν τον κόσμο γύρω τους. Βρείτε την κάνοντας κλικ στον σύνδεσμο αριστερά του βίντεο. Αν σας άρεσε αυτή η αφήγηση, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να πατήσετε like στο βίντεο. Κάθε μέρα φέρνουμε μοναδικές ιστορίες που εξερευνούν την πολυπλοκότητα της ζωής και τη μεταμορφωτική δύναμη των πιο απλών πράξεων. Μην χάσετε το επόμενο περιεχόμενό μας. Ανυπομονούμε να διαβάσουμε τα σχόλιά σας και να μάθουμε ποιο μέρος του ταξιδιού της Σοφίας άγγιξε περισσότερο τις καρδιές σας.